Γεια σας και πάλι και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και σκοπός μου είναι να δημιουργήσω βίντεο εμπεριστατωμένα τα οποία θα παρουσιάζουν το Ισλάμ αντικειμενικά και ακαδημαϊκά. Όσοι είδατε το προηγούμενο βίντεο, βλέπετε δεν έχω αλλάξει καν θέση. Συνεχίζω με το σημερινό θέμα, το οποίο αφορά στις γυναίκες στο Ισλάμ, και επειδή το θέμα των γυναικών στο Ισλάμ είναι τεράστιο, έχουν γραφτεί βιβλιοθήκες επί βιβλιοθηκών για αυτό το θέμα, δεν μπορώ να το παρουσιάσω σε ένα βίντεο, σε καμία περίπτωση. Θα το σπάσουμε λοιπόν σε κομμάτια. Το σημερινό βίντεο θα αφορά στον τρόπο με τον οποίο ο περισσότερος κόσμος θεωρεί ότι οι γυναίκες πρέπει να παρουσιάζονται δημόσια, σύμφωνα με το Ισλάμ. Πριν ξεκινήσω το θέμα, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους ανθρώπους οι οποίοι έρχεστε σε επαφή μαζί μου. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι είμαι έκπληκτη, με την καλή έννοια. Εγώ περίμενα ότι αυτά τα βίντεο θα τα φτιάξω, θα τα δω εγώ, άντε κανένας φίλος μου, και ότι σε ένα βάθος, ξέρω εγώ, δεκαετίας, πιθανόν 3-4 άνθρωποι να τα έβρισκαν ενδιαφέροντα και να έλυναν απορίες. Απορίες κανονικές, έτσι. Μιλάμε για αυτούς που θέλουν να τσακωθούν. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά ενδιαφέρονται για το Ισλάμ με καλή πρόθεση. Προς το παρόν, και όταν λέω εγώ προς το παρόν, έχουν ήδη δημοσιευθεί νομίζω 8 βίντεο. Μισό να δω εδώ τα κοιτάπια μου. Επίσης, όσοι βλέπετε τα βίντεο μου, θα έχετε παρατηρήσει ότι πλέον αυτά τα βίντεο είναι αυθόρμητα, δεν έχω σημειώσεις, γιατί το θέμα δεν είναι... Ναι, 8 βίντεο. Δεν είναι, το θέμα που καλύπτω τώρα δεν βασίζεται σε γραφές. Είναι η γνώση την οποία έχω αποκομίσει. Σε 8 βίντεο λοιπόν, έχω 9 ανθρώπους οι οποίοι έχουν έρθει σε επαφή μαζί μου, και ειδικά γυναίκες. Και με ευχαριστούν για το βίντεο, ρωτάνε διευκρινήσεις, ζητάνε περισσότερες πληροφορίες. Θα προσπαθήσω να απαντήσω σε όλους. Λίγο υπομονή, σαμπρ στην αραβική γλώσσα. Για την φίλη, η οποία, νομίζω Κατερίνα το όνομα, δεν είμαι σίγουρη, αν κάνω λάθος συγχώρεσέ με, η οποία μου ζήτησε ένα βίντεο σχετικά με την προσευχή, πώς προσευχόμαστε, τις κινήσεις, τα λόγια. Είναι εξαιρετικά δύσκολο να φτιάξω ένα βίντεο με την διαδικασία. Παρόλα αυτά, θα δημιουργήσω ένα βίντεο σύντομα, στο οποίο θα δίνω σε όλους σας το υλικό, τα λόγια ή τη δομή όσον αφορά το πώς μιλάμε, τι λέμε στην προσευχή. Και καλώς έχοντας των πραγμάτων, το Φεβρουάριο θα φτιάξω και ένα βίντεο στο οποίο θα σας δείχνω πώς γίνεται η προσευχή κανονικά. Να ευχαριστήσω λοιπόν όλους εσάς που βρίσκετε τα βίντεο χρήσιμα και που μαθαίνετε, και ευχαριστώ για τις ερωτήσεις. Και είναι η ερώτηση και από αυτούς που θέλουν να τσακωθούν, αλλά και από αυτούς που θέλετε να μάθετε, η θέση της γυναίκας στο Ισλάμ. Μάλιστα, μία φίλη στα κοινωνικά μου δίκτυα, όταν μου έστειλε μήνυμα, είπε ότι πώς εξεπλάγει που είδε μία γυναίκα να μιλάει για το Ισλάμ. Γιατί η γενική πεποίθηση, την οποία είχα και εγώ, έτσι, παρένθεση, ένας από τους λόγους που καταλαβαίνω πάρα πολύ τους πολέμιους του Ισλάμ, είναι γιατί υπήρξα πολέμια του Ισλάμ πολλά χρόνια και προσπαθούσα να καταλάβω και να μάθω, και η γενική λοιπόν πεποίθηση είναι ότι οι μουσουλμάνες είναι καταπιεσμένες, και το κύριο argument που αποδεικνύει την καταπίεση είναι φυσικά το hijab. Πριν ξεκινήσουμε τις λεπτομέρειες, να διευκρινίσω ότι, μάλλον ας πάμε στις γραφές, ας πάμε στο τι ακριβώς αποκαλύφθηκε στον προφήτη και γιατί. Και σας έχω ξαναπεί, το Κοράνι, όταν θα αποφασίσετε να το διαβάσετε, μην το διαβάσετε έτσι. Το Κοράνι δεν είναι μυθιστόρημα. Το παίρνω, το ανοίγω, το διαβάζω, τελειώνω και βγάζω ένα νόημα. Όχι. Το Κοράνι θέλει μελέτη. Υπάρχουν άνθρωποι, το έχω ξαναπεί, που έχουν αφιερώσει ολόκληρη τη ζωή τους, 60 χρόνια, να μελετούν το Κοράνι. Δεν μπορεί να το διαβάσεις μια φορά και να πεις «Όχι, το ξέρω». Όχι. Τι λέει λοιπόν το Κοράνι? Μάλλον πριν πάμε στο Κοράνι. Βρισκόμαστε στον 7ο αιώνα, βρισκόμαστε στην Αραβία, όπου ο ήλιος
ψήνει μπιφτέκια πάνω στην πέτρα και όπου όλοι οι άνθρωποι, το στυλ τους, το ντύσιμό τους, άντρες γυναίκες, το στυλ τους εμπεριείχε και ένα κεφαλομάντιλο. Όπως βλέπουμε τους Άραβες της Σαουδικής Αραβίας, τους άνδρες σήμερα. Τους βλέπετε όλοι φοράνε το λευκό, τη λευκή τη ρόμπα και από πάνω ένα κεφαλομάντιλο, το οποίο συνήθως το πιάνουν και με ένα στρογγυλό πάνω στο κεφάλι τους να μην φεύγει όταν φυσάει ο αέρας. Αυτό λοιπόν ήταν το dress code της εποχής. Άντρες γυναίκες είχαν κεφαλομάντιλο, το οποίο ήταν μακρύ και οι γυναίκες συνήθως το έριχναν πίσω. Έρχεται λοιπόν η αποκάλυψη του Κορανίου, ξεκινάει αυτό που σήμερα ονομάζουμε Ισλάμ και βρισκόμαστε σε μια περίοδο και σε μια περιοχή όπου φυσικά δεν υπήρχε αποχετευτικό σύστημα. Δεν υπήρχαν τουαλέτες μέσα στα σπίτια. Οι άνθρωποι έβγαιναν έξω από το χωριό ή από την πόλη, στα περίχωρα, εκεί που ήταν χωράφια, για να ξαλαφρύνουν τις φυσικές τους ανάγκες. Οι γυναίκες, και αυτό είναι κάτι που γίνεται ακόμα και σήμερα στην Ινδία για παράδειγμα, που πολλά σπίτια στις αγροτικές περιοχές δεν έχουν τουαλέτα. Οι γυναίκες περίμεναν να πέσει το βράδυ για να πάνε. Γιατί είχαν την αίσθηση, τώρα εντάξει, είναι και λίγο άβολο. Να φεύγει, να ξέρει ο άλλος ότι πας και είναι λίγο. Ναι. Άρα περίμεναν το βράδυ να πάνε έξω, να κάνουν. Σαν την ανάγκη τους. Εκείνη την περίοδο λοιπόν, όπου δεν ήταν όλος ο πληθυσμός μουσουλμάνοι, υπήρχαν οι μουσουλμάνοι, υπήρχαν και όλοι οι υπόλοιποι. Οι νέοι άνδρες της περιοχής είχαν την συνήθεια να πηγαίνουν στα περίχωρα, να παραφυλάνε τις γυναίκες και να κάνουν molest. Okay? Molest σημαίνει ότι τις κακοποιούσαν σεξουαλικά. Τώρα δεν μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες να ξέρω εάν ήταν βιασμός, εάν ήταν απλά θοπισμός, λεπτομέρειες. Το θέμα ήταν ότι ανδρικός πληθυσμός παρενοχλούσε τις γυναίκες. Πολλές λοιπόν μουσουλμάνες γύρναν πίσω στους πατεράδες τους, στους συζύγους τους και κάνανε παράπονα. Και πήγαν λοιπόν και ρώτησαν τον προφήτη, εξήγησαν την κατάσταση και ρωτήσανε τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει κάπως να προστατέψουμε τις γυναίκες μας. Εδώ σας υπενθυμίζω ότι μιλάμε ακόμα για μια κοινωνία στην οποία το δίκαιο του δυνατού επεβάλλονταν. Άρα ή θα έβγαινες με το κουμπούρι να κυνηγήσεις, τότε δεν είχαν κουμπούρια, με το σπαθί, να κυνηγήσεις, ή θα πήγαινες μαζί με την κόρη σου ή μαζί με τη γυναίκα σου να την προστατεύσεις, ή κάτι έπρεπε να γίνει. Ο προφήτης λοιπόν προσευχήθηκε και τότε αποκαλύφθηκε η σούρα, η οποία λέει ότι ζήταγε από τις γυναίκες να καλύπτονται, ούτως ώστε όταν βγαίνουν έξω να καλύπτονται τελείως. Τελείως. Το κεφάλι τους, να καλύπτουν τα μαλλιά τους, να καλύπτονται και να φέρνουν το κεφαλομάντιλό τους μπροστά, ούτως ώστε να τις ξεχωρίζουν από τις υπόλοιπες γυναίκες που δεν ήταν μουσουλμάνες ή από τις δούλες. Προσέξτε τώρα. Στο Ισλάμ, οι ελεύθερες γυναίκες, σύζυγοι και κόρες μουσουλμάνων, έπρεπε να καλύπτονται. Η σούρα, μάλλον, συμβούλεψε αυτές μόνο τις γυναίκες να καλύπτονται. Οι δούλες, παρόλο που ήταν μουσουλμάνες, δεν επιτρέπονται. Δεν ήταν επιτρεπόμενο να καλυφθούν. Ακόμα και να θέλανε. Δεν ήταν punishable. Θα είχαν κάποια τιμωρία, εάν κάλυπταν τον εαυτό τους. Άρα μόνο οι ελεύθερες γυναίκες και με σκοπό να τις ξεχωρίζουν παλικαράκια και να τις αφήνουν ίσχυες, να μην τις πειράζουν. Και υπάρχει και άλλη σούρα η οποία λέει αυτό που σας είπα πριν, φέρνετε μπροστά το μαντίλι σας για να καλύπτετε το στήθος. Και ο λόγος ήταν ότι μιλάμε για τη Σαουδική Αραβία, μιλάμε για πολύ ζέστη, τα υφάσματα ήταν ελαφριά, δεν ήταν μαλλί, να πεις ότι όσο να πεις κρύβει. Όχι, ήταν πολύ ελαφριά τα υφάσματα, τότε δεν υπήρχαν σουτιέν, ήταν πάρα πολύ λογικό το στήθος μιας γυναίκας να φανεί κάτω από το λεπτό ύφασμα, άρα η συμβουλή ήταν φέρτε μπροστά το μαντίλι το οποίο ήδη έχεις για το κεφάλι σου, το φέρνεις μπροστά και καλύπτεσαι να μην φαίνεται το στήθος το οποίο καλός ή κακός προκαλούσε και προκαλεί
τις γενετήσιες ορμές των ανδρών. Αυτή είναι η καθοδήγηση μέσα στις γραφές. Από εκείνο το σημείο έχουμε φτάσει σε όλο τον κόσμο των Ισλαμικών να έχουμε μία σειρά διαφορετικών dress codes τα οποία επιβάλλονται ή απαιτούνται από μια γυναίκα. Θα δείτε γυναίκες οι οποίες απλά φοράνε τουρμπάνι, όπως εγώ. Έτσι. Θα δείτε σε ένα από τα βίντεο που έχω φτιάξει κάποιος μουσουλμάνος. Μου έκανε παρατήρηση ότι τα αυτιά, λέει, δεν πρέπει να φαίνονται. Αδερφέ, φαίνεται το λαιμός μου. Το αυτί σε χάλασε σένα. Άρα υπάρχει αυτό το στυλ, το τουρμπάνι. Υπάρχει το μαντίλι το οποίο καλύπτει και το λαιμό. Δηλαδή καλύπτει κεφάλι και λαιμό. Αλλά το υπόλοιπο σώμα φαίνεται κανονικά, φοράς τα ρούχα τα κανονικά σου. Υπάρχει το. Λοιπόν, αυτό είναι hijab. Hijab κυριολεκτικά είναι αυτό και loose. Δηλαδή το οτιδήποτε φοράς πρέπει να είναι φαρδί, να μην διαφαίνεται, μην φαίνεται η σιλουέτα σου. Υπάρχει το χιμάρ. Υπάρχει το niqab. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά. Από αυτό που βλέπετε τώρα, σε μένα. Υπάρχουν βέβαια, να πούμε, και οι μουσουλμάνες οι οποίες δεν φοράνε τίποτα. Δεν καλύπτουν το κεφάλι τους. Άρα έχουμε από το να μην καλύπτεις καθόλου το κεφάλι σου, στο να έχεις ένα τουρμπάνι, ένα μαντίλι το οποίο καλύπτει και το λαιμό σου, ένα πιο μακρύ, είναι κεφαλομάντιλο ουσιαστικά που καλύπτει και το στήθος, φτάνει μέχρι τη μέση. Το μπλε που έχουν κυρίως στο Αφγανιστάν που έχει, μάλλον ας πάμε στο niqab. Το niqab αφήνει τα μάτια ανοιχτά. Όλο το υπόλοιπο είναι ένα ολόκληρο κομμάτι και καλύπτεται το σώμα το ανθρώπινο και φαίνονται μόνο τα μάτια. Και υπάρχει και το χιμάρ, ναι, στο Αφγανιστάν που ακόμα και εκεί που είναι τα μάτια είναι πλέξη. Δηλαδή ούτε τα μάτια της γυναίκας μπορείς να δεις. Εάν ο λόγος που υπάρχουν όλη αυτή η ποικιλία, είναι γιατί δεν είναι ξεκάθαρο μέσα στο Κοράνι. Το Κοράνι δεν ήρθε να πει πάρε ένα κομμάτι και κουκουλώσου. Ή πάρε και κάλυψε μόνο τα μαλλιά σου, κάλυψε μόνο τα αυτιά σου. Το μόνο που λέει φέρτε μπροστά το μαντίλι να καλύψετε το στήθος σας. Ένα μαντίλι το οποίο προϋπήρχε. Ένα μαντίλι το οποίο ήταν μέρος του dress code της εποχής. Εδώ πάμε στον 21ο αιώνα. Αν εξαιρέσουμε τους Σαουδάραβες, όλοι οι υπόλοιποι μουσουλμάνοι του πλανήτη στις μέρες μας δεν ντύνονται όπως ντυνόταν ο προφήτης. Θα φοράσουν το τζινάκι τους, το t-shirt τους. Κάποιοι ιδιαίτερα από το Πακιστάν φοράνε έτσι λίγο πιο φαρδιά ρούχα. Αλλά σπάνια θα δείτε άνθρωπο με γκελεμπία. Πολύ σπάνια. Νομίζω οι Σομαλοί εδώ στην Αγγλία κυρίως φοράνε γκελεμπίες. Οι υπόλοιποι δεν φοράνε. Και τι γίνεται τώρα. Όλη η ιστορία για το πώς να ντύνεται μια γυναίκα, πώς να παρουσιάζεται μια γυναίκα, δεν είναι τόσο πολύ θρησκευτικό θέμα, είναι κοινωνικό θέμα και πολιτικό θέμα. Είναι πώς η πατριαρχία κοντρολάρει μια γυναίκα. Και θα σας δώσω παραδείγματα από την Αιγυπτιακή κοινωνία, γιατί από εκεί ξέρω. Έχω υπάρξει παντρεμένη με Αιγύπτιο πριν από πολλά χρόνια. Και χώρισα πριν από πολλά χρόνια. Αλλά αυτή η εμπειρία με εξέθεσε να δω τρόπο ζωής. Και τώρα θα μιλήσουμε στο κατά πόσο είναι καταπιεσμένες οι γυναίκες ή κατά πόσο αναγκάζονται να χρησιμοποιούν hijab ή να καλύπτουν ή niqab ή οτιδήποτε στο Ισλάμ. Πιέζονται οι γυναίκες? Πιέζονται οι γυναίκες. Η πίεση μπορεί να εμπεριέχει βία ή μπορεί να εμπεριέχει απλά ψυχολογική πίεση, αλλά ότι πιέζονται. Αυτό το κομμάτι όμως δεν είναι το θρησκευτικό κομμάτι. Είναι οι άντρες, η πατριαρχία, όχι άντρες, η πατριαρχία, πατριαρχικά πρότυπα τα οποία χρησιμοποιούν τη θρησκεία σαν δικαιολογία. Γιατί δεν θα τολμήσει καμία γυναίκα να πει εγώ εναντιώνομαι στη θρησκεία. Δεν μπορείς. Εάν σου πω εγώ σαν πατέρα σου ντύσου γιατί εγώ στο λέω, θα σου πω κάτσε ρε πατέρα, από ποιος που. Ενώ άμα σου πει ο πατέρα σου, όταν είσαι 12 χρονών που ακόμα δεν έχεις κριτική σκέψη. Ή η μάνα σου. Μην τα ρίχνουμε όλα στον πατέρα. Έτσι. Εάν σου πει η μάνα σου, εγώ μαντιλοδένομαι, μαντιλοδέσου και εσύ, θα το κάνεις. Χωρίς. Ειδικά άμα θα σου πει γιατί ο προφήτης το ζήτησε ή γιατί ο Θεός το ζητάει. Με το Θεό δεν τα βάζεις. Οι περισσότερες γυναίκες δεν έχουν πει στον κόπο και άντρες, οι περισσότεροι μουσουλμάνοι, γεννημένοι μουσουλμάνοι, δεν έχουν πει στον κόπο καν να διαβάσουν, να καταλάβουν τις σούρες του Κορανίου. Το κάνουν γιατί έτσι πρέπει, γιατί κάποιος τους το ζήτησε.
Και επιστρέφουμε στα παραδείγματα της οικογένειας στην οποία έζησα, στο παρελθόν. Έχω δει γυναίκες αυτής της οικογένειας, οι οποίες πριν το γάμο τους, και μιλάμε για τη δεκαετία του 1980 μέχρι και το 2010, σε αυτή την περίοδο. Όπου εδώ πρέπει να δούμε και το κοινωνικό context. Στην Αίγυπτο αυτής της περίοδου, από το 1980 μέχρι και το 2010, η Αίγυπτος πέρναγε στη φάση που έχει περάσει τα πολύ καλά χρόνια του 1950-1960 και 1970, όπου αν δείτε αιγυπτιακές ταινίες, όλες οι γυναίκες είναι ντυμένες με δυτικό τρόπο και τα μαλλιά τους είναι ελεύθερα. Και από αυτό το είδος ζωής αρχίζει η αντίδραση στους Άγγλους, οι οποίοι είχαν απεικιοκρατία στην Αίγυπτο, και αυτή η πολιτική αντίδραση μεταφράζεται στη θρησκεία. Οι δύο λοιπόν γυναίκες τις οποίες ξέρω, η Αφάφ και η Σάρα, όντας ελεύθερες, δεν φοράγαν μαντίλα. Όρος όμως του συζύγου, μέλλοντα συζύγου, ήταν ότι μόλις παντρευτούμε θα αρχίσεις να φοράς χιτζάμπ. Όπως και έπραξαν. Αυτές οι γυναίκες όμως δεν το έκαναν για το Θεό. Δεν το έκαναν για τον προφήτη. Το έκαναν για τον άντρα τους. Για να μην έχουν τσακωμούς. Ή γιατί αγαπούσαν πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί 1.000.000 λόγοι που δεν είναι όμως θρησκευτικοί. Είναι κοινωνικοί. Το 2011 γίνεται αυτό ο ξεσηκωμός στην Αίγυπτο. Έχουμε την μουσουλμανική αδελφότητα στην κυβέρνηση και αμέσως μετά έρχεται το σημερινό καθεστώς, ρίχνει τη μουσουλμανική αδελφότητα και ξαναπαίρνει τα ενία του κράτους, όπου από εκείνο το σημείο και μετά τα θρησκευτικά σύμβολα αρχίζουν και αντιμετωπίζονται με καχυποψία. Και εδώ βλέπουμε το πολιτικό κομμάτι. Αρχίζουν τα τηλεοπτικά κανάλια να δείχνουν πολύ πιο προοδευτικό τρόπο ντυσίματος. Και πολλοί αδελφοί μουσουλμάνοι, πολύ έντονα θρησκευόμενοι άνθρωποι μπαίνουν στο στόχαστρο της αστυνομίας. Φτάνουμε λοιπόν εδώ, στη δική μας δεκαετία, 2010-2020, όπου και πάλι γνωρίζω οικογένεια, στην οποία οικογένεια με 3 κόρες, οι οποίες όσο ήταν ελεύθερες φόραγαν το χιτζάπ τους, φόραγαν φαρδιά ρούχα, κάλυπταν το σώμα τους πλήρως. 2 εξ αυτών, η Νάντα και η Μάχα, με το που βρήκαν έναν άνθρωπο να παντρευτούν, έκαναν και τη συμφωνία ότι με το που θα παντρευτούμε, εγώ θα το πετάξω το χιτζάπ. Όπως και έγινε. Και όχι μόνο, δεν μιλάω μόνο για το κεφαλοκάλυμα, μόνο για το κάλυμα της κεφαλής. Το χιτζάπ. Η μία και οι δύο, αλλά ιδιαίτερα η μία εξ αυτών. Η μία είναι στο Ντουμπάι. Η άλλη ζει στην Αίγυπτο. Και αυτό και το Ντουμπάι να το λάβουμε υπόψη μας. Το Ντουμπάι είναι εκεί που είναι, έτσι. Είναι οι ντόπιες που ακολουθούν το dress code του Ισλαμικό. Οι μη ντόπιες μπορούν να ζουν στο Ντουμπάι και να είναι ντυμένες με το δυτικό τρόπο. Και οι δύο αδερφές, μετά το γάμο, ιδιαίτερα αποκαλυπτικές. Να φαίνεται το cleavage, να φαίνεται σορτσάκια, φούστες, κοντά, όλα αυτά. Που πριν το γάμο δεν τα έκαναν. Άρα αυτό τι μας δείχνει να καταλάβουμε? Ότι τόσα χρόνια αυτά τα 2 κορίτσια, η τρίτη κόρη, να σας πω, η τρίτη αδερφή, που είναι ακόμα ανήπαντρη, εξακολουθεί να χρησιμοποιεί χιτζάμπ. Αυτό όμως τι μας δείχνει? Ότι τουλάχιστον τα 2 κορίτσια που ξέρουμε δεν χρησιμοποιούσαν το χιτζάμπ, δεν φόραγαν χιτζάμπ για το Θεό. Δεν το έκαναν λόγω θρησκευτικότητας. Το έκαναν γιατί ή η μάνα τους ή ο πατέρας τους, δεν μπορώ να ξέρω ποιος από τους δύο, τους ανάγκαζαν. Τις ανάγκαζαν. Ότι όσο είσαι κάτω από το σπίτι μου, όσο η τιμή μου εξαρτάται από την εικόνα σου, πατριαρχική ιδέα, έτσι, ότι μια γυναίκα, η εικόνα μιας γυναίκας κρίνει την τιμή της οικογένειας, ότι όσο είσαι κάτω από τη δική μου τη στέγη, θα είσαι έτσι ντυμένη γιατί έτσι θέλω εγώ. Όταν παντρευτείς που θα γίνεις ευθύνη κάποιου αλλού, θα είσαι η δική του η τιμή, ας κάνεις ό,τι θέλεις. Άρα ότι υπάρχει καταπίεση, είτε με τη μορφή αγάπης, σε αγαπάω, άρα κάνε μου το χατήρι, είτε με τη μορφή βίας, υπάρχει. Αλλά δεν είναι το θρησκευτικό κομμάτι, είναι το κοινωνικοπολιτικό κομμάτι. Και αυτό βλάπτει τους πάντες. Βλάπτει τις κοπέλες που βρίσκονται κάτω από αυτή την πίεση, ή τις γυναίκες. Βλάπτει το Ισλάμ, γιατί
μια κοπέλα η οποία φοράει το χιτζάμπ επειδή η μαμά της και ο μπαμπάς της το έχουν επιβάλει, όταν δεν κοιτάνε η μαμά και ο μπαμπάς, θα κάνει οτιδήποτε δεν επιτρέπεται στο Ισλάμ. Θα καπνίσει, κρυφά από τη μαμά και τον μπαμπά. Θα έχει σχέσεις πριν το γάμο, κρυφά από τη μαμά και τον μπαμπά. Άρα ουσιαστικά, οποιοσδήποτε θα βλέπει αυτές τις κοπέλες, από τη στιγμή που φοράνε το σχήμα του χιτζάμπ, θα θεωρήσει ότι αυτές αντιπροσωπεύουν το Ισλάμ. Και όταν θα δουν ότι αυτές οι γυναίκες δεν ζουν σύμφωνα με τις αρχές του Ισλάμ, θα θεωρήσουν ότι όλοι οι μουσουλμάνοι είναι έτσι. Άρα, βλάπτει τις κοπέλες τις ίδιες γιατί δεν μπορούν να είναι ο εαυτός τους και βλάπτει και το Ισλάμ. Στο Ισλάμ δεν υπάρχει πίεση να κάνεις ό,τι θέλεις εσύ. Αλλά πρέπει να το κάνεις με πρόθεση, με την πρόθεσή σου να βρίσκεται στο Θεό, όχι στη μάνα σου, στον πατέρα σου, στον άντρα σου. Άρα ότι υπάρχει, αλλά είναι κοινωνική, δεν είναι θρησκευτική. Οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τη θρησκεία ως όπλο, ως μέσο πίεσης για να επιβάλλουν τους δικούς τους κανόνες. Εδώ στη Δύση είμαστε λίγο πιο τυχερές οι γυναίκες, ιδιαίτερα εμείς που είμαστε converts, που δεν έχουμε κανένα πάνω από το κεφάλι μας και επιλέγουμε μόνοι μας. Να σας πω ότι πριν γίνω μουσουλμάνα, ήμουν πολύ ενάντια στο χιτζάμπ, πάρα πολύ. Με όλα αυτά τα επιχειρήματα τα οποία χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα, η Μερινίδα, ότι γιατί να μην φαίνονται τα υπέροχα μαλλιά μου και γιατί να καλύπτομαι εγώ και δεν παίρνω την ευθύνη. Μία δικαιολογία είναι ότι οι γυναίκες πρέπει να καλύπτονται ούτως ώστε να μην διεγείρονται σεξουαλικά οι άντρες. Του στείλω ότι δεν είναι δική μου δουλειά, μα ο άλλος διεγερθεί σεξουαλικά, να μαζέψει τον εαυτό του. Τα οποία επιχειρήματα τα υποστηρίζω ακόμα και σήμερα. Θεωρώ ότι μια γυναίκα πρέπει να είναι ελεύθερη να διαλέξει. Δεν είμαστε υπεύθυνες εμείς για τους άντρες. Παρ' όλα αυτά, να σας πω ότι με βάση το χιτζάμπ έχω χάσει ένα πολύ καλό μου φίλο, ο οποίος ήταν της άποψης ότι όχι, δεν υπάρχει καμία πίεση στο Ισλάμ για τις γυναίκες να φοράνε χιτζάμπ. Εγώ έβλεπα στην Αιγυπτιακή κοινωνία, Αιγύπτιος ο φίλος μου, μέλος της οικογένειας του πρώην συζύγου, έβλεπα ότι ναι, φυσικά και υπάρχει πίεση. Όταν μια γυναίκα βλέπω τις φωτογραφίες της πριν το γάμο και έχει το μαλλί ελεύθερο και με το που παντρεύτηκε έβαλε χιτζάμπ, προφανώς υπήρξε πίεση. Κάπου εκεί χάλεσε μια φιλία. Να σας πω ότι όταν εγώ έγινα μουσουλμάνα, δεν είχα καμία πρόθεση να βάλω χιτζάμπ. Καμία απολύτως. Ήμουν το στυλ, όχι, εγώ θα είμαι ελεύθερο πουλί, θα κάνω ό,τι θέλω. Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς πότε ξεκίνησα να καλύπτω το κεφάλι μου και πώς. Πάντοτε μου άρεσαν τα μαντίλια. Έχω πάρα πολλά μαντίλια. Και σιγά σιγά όταν άρχισα να βγαίνω έξω, τώρα πλέον βγαίνω έξω μόνο με το μαντίλι, σπάνια θα βγω έξω, μόνο αν είμαι στο αυτοκίνητο. Αν πάρω την κόρη μου να την πάω κάπου, δεν μπαίνω στον κόπο να βάλω το μαντίλι. Αλλά όταν βγω έξω θα χρησιμοποιήσω μαντίλι. Και όταν με ρωτάει φίλες μου, ειδικά η καλύτερη μου φίλη αυτή τη στιγμή είναι χριστιανή. Και πιστή χριστιανή, θρησκευόμενη χριστιανή. Και η οποία σοκάρεται όταν με βλέπει με μαντίλι. Και με ρωτάει γιατί το φοράς. Δεν μπορώ να το εξηγήσω λογικά. Δεν με έχει πιέσει κανένας. Αλλά νιώθω όμορφα, νιώθω ήρεμη, νιώθω ότι αυτό θέλω να κάνω. Και αυτό είναι στο Ισλάμ. Πλέον στις μέρες μας δεν πηγαίνουμε στα ανοιχτά να καλύψουμε τις φυσικές μας ανάγκες, άρα δεν υπάρχει λόγος να καλυπτόμαστε για να μην μας παρενοχλήσουν σεξουαλικά. Τα ρούχα μας όλες φοράμε σουτιέν, δεν δείχνουν μέρη του σώματός μας με τέτοιο τρόπο τόσο ώστε ένας άνδρας να διεγερθεί. Τα standards, ο τρόπος που ντύνονται οι γυναίκες γενικότερα, η κοινωνία έχει αλλάξει, οπότε οι άνδρες πλέον δεν διεγείρονται αν δουν τη σιλουέτα μας. Ήταν συμβουλή μέσα στο Κοράνι. Εγώ το βλέπω. Αυτό μάλλον που σας λέω είναι η προσωπική μου άποψη. Έτσι, εδώ να το διευκρινίσω. Ότι αυτό που σας λέω είναι η προσωπική μου άποψη. Μέσα στο Κοράνι υπήρξε. Έχει χαλάσει το μαντίλι. Υπήρξε συμβουλή για τις γυναίκες εκείνης της εποχής, εκείνης της περίοδου. Δεν θεωρώ ότι 15 αιώνες μετά υπάρχει υποχρέωση για να έχουμε το ίδιο dress code. Προσωπικά μου αρέσει. Και όταν η προσωπική μου εμπειρία είναι ότι πριν μπω στο Ισλάμ, πολλά πράγματα τα έβλεπα με τελείως διαφορετικό τρόπο και όταν μπήκα και άρχισα να τα βιώνω με τελείως διαφορετικό τρόπο. Άρα, για να κλείσω το βίντεο, ναι, υπάρχει πίεση προς τις γυναίκες να παρουσιάζουν τον εαυτό τους με συγκεκριμένο τρόπο, ειδικά στις μουσουλμανικές χώρες, αλλά και εδώ, στη Δύση, από την οικογένειά τους, αλλά αυτό είναι καθαρά κοινωνικό φαινόμενο. Δεν είναι θρησκευτικό.
το παρουσιάζουν οι άνθρωποι ως θρησκευτικό και έχουμε ξαναπεί στο βίντεο που είπα, που μίλαγα για τη Σαρία, πως ήταν άνδρες οι νομοθέτες, είναι άνδρες αυτοί οι οποίοι δίνουν μια φάτουα. Είναι άνδρες οι οποίοι προσπαθούν να παρουσιάσουν, να κοντρολάρουν τις γυναίκες, χρησιμοποιώντας το όπλο της θρησκείας. Υπάρχουν άνθρωποι ακόμα και στις μέρες μας, έχω φίλους πολύ κοντινούς ανθρώπους, οι οποίοι πιστεύουν το αντίθετο. Πιστεύουν ότι όχι, από τη στιγμή που είναι στο Κοράνι πρέπει να το κάνεις. Όταν όμως ανοίγεις μια συζήτηση, φτάνουν σε ένα διέξοδο και σου λένε «Α, δεν ξέρω, εγώ έτσι τα άμαθα». Όπου και πάλι γυρνάμε στο κοινωνικό, στο cultural element. Αυτά λοιπόν για το hijab. Εδώ να σας πω ότι όσο σέβομαι το δικαίωμα των γυναικών να μην καλύπτουν τα μαλλιά τους, άλλο τόσο απαιτώ να γίνεται σεβαστό το δικαίωμα των γυναικών που επιλέγουν να το κάνουν, να καλύπτουν τα μαλλιά τους. Αυτές που το επιλέγουμε επειδή μας αρέσει, όχι επειδή μας το έχει πει κάποιος. Επίσης, να ξέρετε ότι στο Ισλάμ υποτίθεται ότι μια μουσουλμάνα γυναίκα δεν θέλει να τραβάει τα βλέμματα, δεν θέλει να τραβάει την προσοχή. Ή τουλάχιστον έτσι παρουσιάζεται από τους ουλαμάδες. Ότι μια γυναίκα μουσουλμάνα πρέπει να μην τραβάει την προσοχή. Άρα, έτσι όπως είμαι εγώ φτιαγμένη σήμερα, που τραβάω λίγο την προσοχή, υποτίθεται ότι αυτό δεν επιτρέπεται. Αλλά έχει σημασία το context. Για παράδειγμα, αν έρθω στην Ελλάδα, δεν θα καλύψω το κεφάλι μου με το μαντίλι. Γιατί θα είμαι σαν τη μύγα μέσα στο γάλα και θα τραβάω την προσοχή. Άρα, το σωστό πράγμα να κάνω είναι να αφήσω κάτω τα μαλλιά μου. Εδώ στην Αγγλία, είτε βγω με τα μαλλιά μου, είτε βγω με το μαντίλι, κανείς δεν μου δίνει σημασία, γιατί το Λονδίνο είναι μια πολυπολιτισμική πόλη. Έχουμε όλων των ειδών τα παραδοσιακά ενδύματα. Οι Ινδές κυκλοφορούν με τα σάρι, οι μουσουλμάνες με τα μακριά τους τα ρούχα, οι δυτικές με τα κοντά. Κανείς δεν δίνει σημασία σε κανένα. Οπότε εδώ είτε το ένα είτε το άλλο είναι. Όταν είμαι στην Αίγυπτο, εκεί εννοείται θα βάλω τη μαντίλα. Γιατί είμαι και 2 μέτρα γυναίκα. Έχω και ένα μαλλί μέχρι πιο κάτω από τη μέση, ξέρετε που εννοώ. Εάν βγω με το μαλλί μου ελεύθερο στην Αίγυπτο, προφανώς και θα τραβήξω τα βλέμματα. Άρα εκεί θα βάλω ένα μαντίλι. Άρα έχει σημασία και το context. Πού είσαι και με τι σκοπό πας. Όταν πάω στο τζαμί για να προσευχηθώ, εννοείται φοράω. Όχι, δεν φοράω τουρμπάνι. Φοράω κανονικό hijab. Καλύπτω και το λαιμό μου, καλύπτω τα πάντα. Δεν φοράω μακιγιάζ. Μπαίνεις σε ένα ναό, μπαίνεις να προσευχηθείς, παρουσιάζεσαι μπροστά στο Θεό. Όταν προσεύχομαι, υπάρχει ένα φόρεμα το οποίο είναι ολόκληρο. Θα το δείτε στο βίντεο με τις προσευχές. Και φαίνεται μόνο το πρόσωπο και τα χέρια, τίποτα άλλο. Και είναι πολύ φαρδί, για να μην φαίνεται η φιγούρα μου. Φοράω αυτό. Άρα έχει σημασία και το πού και το γιατί ντύνεσαι. Άρα το πώς ντύνεσαι εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Άρα αυτό όσον αφορά τη μαντίλα. Εάν βλέπετε γυναίκες οι οποίες φοράνε τη μαντίλα, μην σκέφτεστε αυτόματα ότι είναι καταπιεσμένες. Το κάνουν γιατί κάποιος τις έχει πιέσει. Ίσως πιθανόν κάποιος να τις έχει πιέσει. Αλλά υπάρχουμε και εμείς που το κάνουμε γιατί απλά μας αρέσει. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι το μαντίλα. Μα δεν είναι εξαιρετικό. Δεν είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι λίγο βαρύ. 5 κιλά τα μαλλιά μου, άλλα 3 το μαντίλι, όσο να πεις μαζεύει. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τις γυναίκες και το hijab συγκεκριμένα. Επαναλαμβάνω, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη βάσει βιβλίων και άρθρων που έχω μελετήσει και φυσικά των γραφών. Υπάρχουν και άλλες απόψεις. Μην δέχεστε ότι σας λέω εγώ σαν δόγμα. Κάντε τη δική σας έρευνα. Εσείς οι γυναίκες που θέλετε να μπείτε στο Ισλάμ δεν υποχρεούστε, ειδικά εάν σας δημιουργεί πρόβλημα στη ζωή σας, και αυτός είναι άλλος κανόνας στο Ισλάμ, ότι πάνω απ' όλα είναι η προστασία της ζωής σας. Εάν θέλετε να αλλάξετε στο χωριό σας στους κάτω βουτσινάδες και ξέρετε ότι αν βγείτε αύριο το πρωί με ένα hijab θα έχετε πρόβλημα, θα χάσετε τη δουλειά σας, δεν υποχρεούστε να το κάνετε. Σημασία έχει το intention. Να είστε καλοί άνθρωποι. Δεν έχει σημασία αν φοράτε ένα κομμάτι πανί ή όχι πάνω στο κεφάλι σας. Σημασία έχει να είστε καλοί άνθρωποι. Αυτά. Θα σταματήσω το βίντεο. Έχει γίνει πολύ μεγάλο. Και θα ακολουθήσουν με άλλα θέματα. Θα ξαναμιλήσουμε για τις γυναίκες εκτενώς. Αλλά θα μιλάω για τη γυναίκα αποσπασματικά. Γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Αυτά προς το παρόν. Όσοι έχετε απορίες, μου στέλνετε μηνύματα ή σχόλια στο YouTube.
Όσοι προσπαθείτε να δημιουργήσετε καυγάδες, δεν μπαίνω στη διαδικασία. Όλοι να είστε καλά και θα τα πούμε σε ένα από τα υπόλοιπα βίντεο. Γεια σας.